Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσεις κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που θα ανέβει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα, σιγουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα live παρέα, περίπου 1,5 με 2 ώρες. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα, που είναι και μια πολύ ιδιαίτερη μέρα λόγω της έκλειψης. Είναι ένας μήνας, θα έλεγα, μεγάλων αλλαγών στη ζωή μας. Θα πρέπει να αφήσουμε οτιδήποτε δεν μας βοηθάει στο παρελθόν, θα γίνουν αλλαγές και ό,τι είναι να έρθει θα έρθει, γιατί είναι για όλους μας ένας μήνας πολλών αποφάσεων, ξεκαθαρισμάτων. Ειδικά σήμερα έτσι είναι μια μέρα την οποία καλό είναι να κάνεις και κάποιες έτσι ευχές του τύπου τι θέλεις στη ζωή σου να αλλάξει και όλα αυτά. Και το βράδυ αργά καλό είναι να δεις και τις περσίβες, δηλαδή τη βροχή των αστεριών. Άμα έχεις έτσι καλό φωτισμό, έτσι να πας λίγο κάπου που δεν είναι τα φώτα της πόλης, θα το δεις και θα είναι ένα καταπληκτικό θέαμα, φαντάζομαι. Λοιπόν, καινούργια αρχή, 10 πεντάκτηνα, 10 κύπελα. Είναι σαν να έγιναν παραγγελία οι κάρτες σου και βγήκανε 2 δεκάρια συγκλονιστικά, τα καλύτερα δεκάρια. Μία καινούργια αρχή σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου, μία καινούργια αρχή σε ό,τι αφορά την αγάπη. Τι εννοώ καινούργια αρχή? Εννοώ ένα restart, ένα ξεκίνημα διαφορετικό, πιο δυναμικό, πιο ξεκάθαρο για σένα. Αυτή τη στιγμή δείχνει ότι έχεις τη δύναμη της θέλησης και την ικανότητα να εκδηλώσεις τις επιθυμίες σου, τις ευχές σου και είσαι κυρίαρχη στο να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Αρκεί να έχεις τη δύναμη της θέλησης, έτσι, να θέλεις. Έτσι λοιπόν πρέπει να έχεις εστιασμένη πρόθεση που να καθοδηγείται από την καλή σου θετική ενέργεια. Έχεις λάβει πολλή γνώση, δηλαδή ξέρεις τι είναι το κάρμα. Τώρα ξέρεις τι είναι το κάρμα. Ρε παιδί μου, είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με εμάς στην ουσία, να αλλάξουμε αυτά που πρέπει να αλλάξουμε μέσα μας. Και επίσης είναι πιο καθαρό το μυαλό θα είναι από εδώ και πέρα. Κάποιες επικοινωνίες θα γίνουν και θα έχεις πιο πολύ αυτοπεποίθηση και θα αναλάβεις δράση. Μάλιστα, πολύ καλά, πάρα πολύ καλά ξεκίνησες. Πάρα πολύ καλά. Πιο καλά δεν μπορούσε να γίνει. Για να δούμε τι θα γίνει. Η στιγμή των αλλαγών. Η εγκράτεια. Καλά το πας, είπαμε όλο και καλύτερα. Αντιπροσωπεύει αυτή η κάρτα την ισορροπία και τη θεραπεία που έκανες για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Τώρα πια δεν θα σκέφτεσαι ακραία πράγματα, θα έχεις μία κατάσταση που θα βάλεις και μία ενδιάμεση σκέψη, δηλαδή δεν θα τα πας άσπρο μαύρο, θα βάλεις και μία ενδιάμεση σκέψη. Είναι η στιγμή που θα το αποφύγεις στα άκρα και θα ψάχνεις να βρεις τη χρυσή τομή για σένα. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, εδώ τώρα τι γίνεται, έχεις ισορροπήσει, προσπαθείς να ισορροπήσεις και θα το κάνεις και αυτό χρειάστηκε, λέει, υπομονή μεγάλη από σένα και αυτή τη στιγμή ήρθε η ώρα να πάρεις τα δώρα σου. Να χαρείς δηλαδή με τα 3 κύπελα, να έρθει η χαρά στη ζωή σου. Εδώ τώρα είσαι μπροστά σε μια επιτυχία, μια γιορτή, μπορεί να σε καλέσουν και σε πολλές γιορτές ή σε γλέντι ή οτιδήποτε και εκεί να γίνουν πολύ όμορφα πράγματα για σένα. Γενικά θα υπάρχει μια υποστήριξη από το φιλικό σου κύκλο και επίσης όλο αυτό θα σου φέρει μια συναισθηματική ευημερία, δηλαδή θα αποκτήσεις καινούριους φίλους, ανθρώπους που οι οποίοι θα σε αγαπούν. Είναι μια κάρτα αγάπης τα 3 κύπελα και θα γίνεις πιο κοινωνικός, πιο κοινωνική.
Πολύ καλά. 4 ξύφη. Είναι η στιγμή επίσης να σου πω εγώ ότι το κάρμα σου έχει εκπληρωθεί, δηλαδή το πλήρωσες το κάρμα σου και τώρα λέει πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου, να αποσυρθείς από τις μάχες που έχεις δώσει, που έδινες για όσο καιρό τις έδινες και γίνεται μια θεραπεία μετά από πάρα πολλές πιέσεις. Έρχεται μια δικαίωση και τώρα ήρθε η ώρα να τα βρεις πρώτα απ' όλα και με τον εαυτό σου, να βρεις ειρήνη μέσα σου, να θεραπευτείς, να συγχωρέσεις. Άρα λοιπόν είμαστε σε μια φάση ανάρρωσης. Αυτό θα το πετύχεις στη συγχώρεση με διαλογισμό, οραματισμό ή προσευχή. Με τα 8 κύπελα, ό,τι δεν σε γεμίζει θα το ελευθερώσεις. Θα απομακρυνθείς από πράγματα και καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν να σου προσφέρουν τίποτα, γιατί έχεις βρει ή αναζητάς ακόμα τον ανώτερο εαυτό σου, άσος κυπέλων. Αναζητάς το τέλειο στην αγάπη, αυτό που θεωρείς εσύ τέλειο για σένα, με τον άσο κυπέλων, γιατί θα νιώθεις, όπως σου είπα, μια υπερχείληση συναισθηματική και εδώ τώρα μπορεί να έχουμε μια καινούρια αγάπη, η διαίσθησή σου στο full όλο τον Αύγουστο και είσαι ένα άτομο ευλογημένο, λέει, και θα πάρεις ένα δώρο συναισθηματικής πληρότητας. Τώρα αν είναι επανασύνδεση το ίδιο θα σου πω. Όλες οι κάρτες μιλούν για αγάπη, για συμπόνια, για νέα αρχή, για συναίσθημα και για πνευματικότητα. Εντάξει, πολύ ωραία. Καινούρια αρχή, το βλέπεις, καταπληκτικά. Τα εμπόδια του παρελθόντος ήταν πολύ μεγάλα μαθήματα για σένα και έψαχνες να βρεις θάρρος για να κάνεις ένα ταξίδι καινούριο, αλλά οι αποσκευές σου να μην περιέχουν τον φόβο. Τώρα λοιπόν με την καθαρή δυνατότητα που έχεις για να πάρουν μορφή τα όνειρά σου, είσαι σε μια φάση μιας καινούριας περιπέτειας που θα είναι όλα δυνατά να συμβούν. Απελευθερώνεσαι λοιπόν από κοινωνικούς περιορισμούς και παλιές συνήθειες κακές για σένα και τώρα βρίσκεις το ρόλο σου μέσα σε αυτό το που ονομάζουμε ζωή. Βρίσκεις το ρόλο σου και βλέπεις τις προθέσεις σου ποιες είναι κτλ. Κάνεις μία επανάσταση σε ό,τι αφορά την ελευθερία σου και μπορεί οι γύρω σου να πούνε πω ρε εσύ πώς έχει αλλάξει αυτό το άτομο. Θα τους είναι απρόβλεπτη η αλλαγή σου, αλλά δεν σε πειράζει εσένα καθόλου. Εσύ τώρα θα ξαναγεμίσεις έτσι λίγο με αυθορμητισμό, με αθωότητα. Θα έχεις μία τάση για καινούργιες περιπέτειες. Ποιες είναι και άγνωστες για σένα, αλλά θα θέλεις να το κάνεις. Έχεις παλέψει με πολύ κακές σκέψεις και φόβους, με το διαβολάκι, αυτά αφήνεις πίσω. Αφήνεις μια δύσκολη κάρτα, γιατί σε περιόριζε πάρα πολύ και όχι μόνο εσένα και το άτομο που σε ενδιαφέρει. Το άτομο που σε ενδιαφέρει επίσης δείχνει ότι είχε πολύ κατώτατα ένστικτα. Είχε εθισμούς στον ελισμό αρχικά, στο σεξ, σε οτιδήποτε μπορεί να εννοηθεί με τη λέξη εθισμός. Τώρα λοιπόν το αντιμετωπίζεις καλύτερα και το άτομο που σε ενδιαφέρει, εάν έχει κάπου εμπλακεί, θα σπάσουν οι αλυσίδες του, γιατί οι αλυσίδες πάντα ήταν χαλαρές, αλλά δεν μπορούσε να βρει και αυτό το άτομο το θάρρος. Το θάρρος δεν θα το βρεις μόνο εσύ, θα το βρούμε όλοι. Έτσι, αυτές οι ενέργειες που υπάρχουν τώρα είναι και για μας και για τους άλλους που μας ενδιαφέρουν και ολόκληρο το πλανήτη. Τώρα άλλοι, ναι, θα είναι πιο θαραλέοι, άλλο λιγότερο, άλλο περισσότερο, αλλά το θέμα είναι ότι θα πηγαίνουμε σε μια τέτοια ενέργεια. Έχω ένα βασιλιά νερού εδώ που μας λέει ότι είναι πολύ ευαίσθητος αυτή τη στιγμή, σε σκέφτεται και δεν μπορεί να ηρεμήσει καθόλου γιατί του λείπεις και δεν μπορεί να ξεκουράσει καθόλου το μυαλό του. Και εσύ μας είπες πριν ότι καλό είναι να αποσυρθείς από αυτή τη μάχη. Με ποια έννοια? Να μην παλεύει άλλο το μυαλό σου, να μην φοβάται. Τώρα λοιπόν έχει το ίδιο ακριβώς και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Παλεύει για να μην φοβάται και οι σκέψεις του είναι οι σκέψεις της πολύ έντονες. Ναι, γιατί όμως, βλέπεις, με τα 10 ξύφη φοβάται πάρα πολύ, γιατί έχει κάνει ό,τι χειρότερο μπορούσε να κάνει πάνω σου. Έφερε μία λήξη που ήταν λίγο πισόπλατη,
και με προδοσία, οπότε όλο αυτό ήταν μια μεγάλη καταστροφή που πρέπει να τα μαζέψει τώρα όλα αυτά. Για να δούμε. Ναι, με τα 7 ξύφη έκανε πράγματα τα οποία μετανιώνει, γιατί λέει ότι φέρθηκε με πολύ περίεργη στρατηγική, με κρυφά πράγματα απέναντί σου, και στο φινάλε τι έγινε εδώ, λειτουργούσε πολύ μυστικά πίσω από την πλάτη σου και εδώ ίσως είδες έναν άνθρωπο να αλλάζει μπροστά σου σχεδόν ακαριέα, δηλαδή με πολύ περίεργο και γρήγορο τρόπο. Αυτό έγινε λόγω του διαβολακίου, δηλαδή της κακής ενέργειας. Τώρα ξυπνάει, καταλαβαίνει τον πόνο που σου προκάλεσε και τον τρόπο που το έκανε, μάλιστα. 4 ράβη, επανασύνδεση. Δείχνει αυτόν τον εορτασμό που είπα πριν, το δείχνει με 2 κάρτες, 4 ράβη, 3 κύπελα. Εδώ θα έχεις στο σπίτι σου, θα νιώσεις μια ασφάλεια, ότι είναι το καταφύγιό σου, η ηρεμία σου και ίσως και στα επαγγελματικά σου αλλά και στα ερωτικά σου θα υπάρχει μια κοινωνική αποδοχή και ευτυχία. Ήρθε η στιγμή λοιπόν να γιορτάσεις την επιτυχία σου επειδή θα έχεις δίπλα σου πολύ αγαπημένα πρόσωπα. Η θυσία που έκανες ή κάνατε με τον άνθρωπό σου εδώ που ζήτησε η κακή ενέργεια να κάνετε έφτασε στο τέλος της και μετά από μια πολύ μακριά περίοδο στάσιμη, μια παύση λοιπόν είχε γίνει, απελευθερώνεστε από αυτό και τι κάνετε τώρα εσείς. Μας λέτε ότι έχετε οριμάσει πνευματικά, δηλαδή μάθατε το μάθημα του κάρματος. Έτσι λοιπόν κάνατε την αποδοχή αυτή, δηλαδή καταλάβατε ποιο ήταν το κάρμα, γιατί μπορεί να έγινε κάτι στη ζωή σας να πληρώνατε το κάρμα το γονιό σας ή και δικό σας κάρμα, το καταλάβατε όμως γιατί έγινε αυτή η θυσία. Στον καιρό της αναμονής τα είδατε από άλλη οπτική γωνία τα πράγματα και καταλάβατε ότι γιατί έγινε, αλλά τώρα θα καταλάβετε ότι θα λήξει κιόλας. Με μία νίκη πάρα πολύ μεγάλη με τους 6 ράβδους, μισό λεπτό, με μία νίκη πάρα πολύ μεγάλη, με έναν θρίαβο, γιατί λέει θα νιώσετε ότι όλο αυτό για σας ήταν μια τεράστια επίτευξη που έγινε και πολύ σημαντικός ήταν ο στόχος που παλεύατε. Οπότε ανακτάτε την πίστη στις δυνάμεις σας και πολλοί κόσμος θα πει ότι πραγματικά είστε ένα άτομο που δώσατε τις μάχες σας σε όλη σας τη ζωή και αυτό που κερδίζετε τώρα σας ανήκει, σας αξίζει, γιατί παλέψατε πάρα πολύ. 5 κύπελα, αυτό που δεν πρέπει να κάνεις είναι να σκέφτεσαι το αρνητικό παρελθόν. Ναι, γίνανε πολύ άσχημα πράγματα εδώ, με κάποιον που δίλιασε στο παρελθόν και όλα αυτά που τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Μπορεί να το ρίξατε σε εσάς ότι κάνατε λάθη. Λυπάστε λέει για όλα αυτά που χάθηκαν, ναι, μαζί σου, αλλά έχουμε πει σε αυτή την κάρτα ότι θα κρατάς το καλό κομμάτι, δηλαδή το μάθημα που πρέπει να πάρεις και γιατί χάθηκαν όλα αυτά. Υπενθύμησε λοιπόν στον εαυτό σου ότι δεν χάθηκαν όλα και μη στέκεσαι μόνο στην απογοήτευση και στο πένθος. Κάποιος μετανιώνει πάρα πολύ για αυτά που σου έχει κάνει. Έχει κάνει πράγματα λοιπόν, 7 ξύφη, 7 κύπελα, τα οποία πραγματικά ήταν όλα λάθος, γιατί βρισκόταν αυτό το άτομο σε σύγχυση και είχε πάρα πολλές επιθυμίες, οι οποίες φυσικά και δεν μπορούσαν να γίνουν όλες πραγματικότητα, αλλά και οι επιθυμίες είπαμε ότι δεν ήταν και τόσο ξεκάθαρες. Ένα άτομο που πάντα ήταν έτσι μεταβαλλόμενο, άλλαζε συχνά τη σκέψη του ή τις σκέψεις της και είχε να κάνει με τη φαντασία, με τα όνειρα και με ανθρώπους και καταστάσεις που ήταν γύρω που δεν εξυπηρετούσαν σε τίποτα, αλλά αυτό το άτομο τα έκανε τα λάθη. Άρα λοιπόν έχουμε μια παραδοχή και δική σας και του άλλου ανθρώπου των λαθών, παραδιέχεστε τα λάθη σας και οι δύο και ίσως επειδή βγάλατε και οι δύο τους φόβους σας, τα λάθη να γίνανε λόγω από ανασφάλειες και λόγω συνθήκων που είχαν να κάνουν με όλη σας τη ζωή όμως, έτσι. Κεντρική κάρτα είναι ο βασιλιάς κυπέλων, ένας βασιλιάς ο οποίος
Τώρα έχει τον έλεγχο, ενώ πριν δεν τον είχε με τα 7 κύπελα, τώρα έχει τον έλεγχο το τι θέλει να κάνει στη ζωή του σε σχέση με εσένα και για κάποιους ίσως ζήτησε και μια υποστήριξη από κάποιον που ασχολείται με τη θεραπεία αγάπης ή τη θεραπεία γενικότερα, ψυχολόγο, θεραπευτή, οτιδήποτε, συμβουλάτορα. Πήρε συμβουλές αυτός ο άνθρωπος για να ελέγξει, να αρχίσει να ελέγχει τα συναισθήματά του. Δεν μπορούσε να ελέγξει το συναίσθημα ή ίσως είχε θέμα με το συναίσθημα ή φόβο με το συναίσθημα. Γενικά, δες τι όμορφα, θεραπευμένοι πάτε σε μια καινούρια αρχή, αφήνοντας, ξαναλέω, τα λάθη στο παρελθόν και παίρνοντας μόνο τη γνώση να αποφύγω τα ίδια λάθη στο μέλλον. 4 ράβδι, δημιουργείς μια ασφάλεια γύρω σου, στον εαυτό σου, στην οικογένειά σου και έτσι προχωράς σε ένα άλλο, σε μία άλλη ενέργεια, η οποία για σένα θα είναι συγκλονιστική, γιατί είπαμε θα έχεις μια τεράστια νίκη για αυτό που λέμε όνειρα, στόχους, ελπίδα, θαύματα, όλα αυτά. Μία νίκη, γιατί είπαμε ότι έχεις πληρώσει εδώ το κάρμα. Τα 4 ξύφη για μένα έχουν να κάνουν και με το κάρμα λίγο της οικογένειας, γιατί το 4 είναι το σπίτι μας, είναι ενέργεια του καρκίνου 4, δεν είναι του καρκίνου τα 4 ξύφη, συγγνώμη, είναι του ζυγού είπαμε και εκεί πέρα μπορεί να πλήρωσες κάρμα της οικογένειας που δεν ήταν δίκαιο για σένα. Δηλαδή ότι δεν έφτυγε σε κάτι εδώ, αλλά αναγκαστικά ήρθε πάνω σου με έναν τρόπο. Εδώ θα ξαναπώ ότι τα έχεις καταλάβει αυτά, έτσι. Δεν βρίσκεσαι σε μία φάση τώρα που λες ναι, γι' αυτό έγινε ό,τι έγινε. Στο έχω αναφέρει πολλές φορές ότι όταν θα είναι να τελειώσει μια ιστορία για να πάρει μια άλλη μορφή, θα βρεθείς σε αυτή τη σκέψη. Δηλαδή να καταλάβεις, να πεις μέσα σου ότι έγινε γι' αυτό το λόγο. Δηλαδή ξέρεις το λόγο πια. Λοιπόν, πάμε να δούμε γι' αυτόν τον βασιλιά του νερού, που μας λέει ότι αφυπνίζεται, μας λέει ότι καταλαβαίνει ότι τώρα που έχετε μια απόσταση, ίσως χιλιομετρική και χιλιομετρική, δείχνει ότι βλέπει τα εμπόδια που έβαλε ο ίδιος, αλλά παρόλα αυτά κάνει καινούρια όνειρα, καινούριους στόχους, μάλιστα. Λοιπόν, άρα τι μας λέει? Ο παλιός ο κύκλος έκλεισε, γίνεται μια καινούρια αρχή και τώρα σε ένα καινούριο κύκλο η αγάπη σας θα ρέει. Δεν θα μπορεί να σταματήσει όπως γινόταν στο παρελθόν. Τώρα θα είναι, έχει μια συνεχόμενη ροή. Έκλεισε λοιπόν αυτός ο κύκλος, ο παλιός, ο κακός κύκλος. Πάμε να δούμε για τα 4 ξύφη, για το κάρμα, τι έπρεπε να πληρώσετε. Έπρεπε να πληρώσετε το εξής. Έπρεπε να βρείτε τον εαυτό σας στην ουσία μέσα από όλα αυτά. Γιατί όταν πληρώνουμε κάρμα λίγο χανόμαστε. Όπως σου είπα, μπορεί να μην φταίγαμε εμείς σε κάτι και να ερχόταν άνθρωποι και καταστάσεις της ζωής μας που δεν μπορούσαμε να εξηγήσουμε γιατί είναι το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο. Από αυτό λοιπόν έπρεπε να φύγετε και αυτό για σας ήταν ένας δρόμος μεγάλος και σε πολλές φάσεις ανώμαλος. Δεν υπήρχε ευθεία, πολλές συστροφές, πολύ ανώμαλος ο δρόμος. Οπότε κάνατε έναν αγώνα δρόμου για να κλείσετε αυτό το καρμικό κύκλο. 6 ράβδι, μια επιτυχία λοιπόν, για να δούμε πάνω σε τι. Μια επιτυχία πάνω στο πεπρωμένο σας. Έχετε ολοκληρώσει λοιπόν το ταξίδι σας και οι δύο και ήρθε η ώρα να γίνει η ολοκλήρωση, να συναντηθείτε. Εντάξει, είπαμε ότι στο παρελθόν αφήνουμε μια πάρα πολύ κακή και δύσκολη ενέργεια. Εδώ για κάποιους ίσως εκδοχθήκατε κιόλας, δηλαδή βγήκατε έξω από ένα σπίτι. Μάλιστα, δύσκολα πράγματα εδώ. Σε αυτό το σπίτι μπορεί να ήσασταν παντρεμένοι και να σας έδιωξαν ή τώρα θα ξαναμπείτε και θα μπείτε με γάμο. Υπάρχει μια δέσμευση εδώ όπως βλέπεις με 2 κάρτες κιόλας. Στο παρελθόν δείχνει ότι μπορεί να φτάσατε κοντά στο γάμο, αλλά τώρα ήρθε η στιγμή να ολοκληρωθεί όλο αυτό και θα γίνει με ιερό τρόπο, δεν μπορεί να σας χωρίσει κανείς. 10 ξύφη, μια απογοήτευση με το χειρότερο τρόπο. Μια απογοήτευση από έναν άνθρωπο που δώσατε τα πάντα φυσικά, αλλά αυτός ο άνθρωπος λέει τώρα μέσα από τις τύψεις του για αυτά που έχει κάνει,
βρίσκει το δρόμο του, να σου το πω έτσι. Δηλαδή, έχει πάρα πολλές τύψεις για ό,τι σου έχει κάνει αυτός. Ναι. Αλλά τώρα αποστολή της ζωής του είναι και θέμα χρόνου φυσικά, να είστε μαζί. Λοιπόν, 3 κύπελα, έχουμε μία κάρτα χαράς, ευτυχίας εδώ, γιορτής. Για να δούμε πάνω σε τι. Για να δούμε πάνω σε τι. Σε πρόταση γάμου, τι γίνεται, τι γίνεται εδώ, τι ωραία. Λοιπόν, αυτό το άτομο πια λέει ότι έχει καταλάβει ότι είσαι η αγάπη του ή η αγάπη της και λέει όπως είσαι σε αγαπάω, όπως σε θέλω, δεν θέλω κάτι άλλο, δεν θέλω να αλλάξεις τίποτα, είναι πρόταση γάμου. Και εσύ αποδέχεσαι ανεφόρον και αυτός αποδέχεται ανεφόρον ότι θα ζήσετε για πάντα μαζί. Ο κύκλος ο καινούριος, αυτή η καινούρια πύλη που προχωράτε. 8 κύπελα στο παρελθόν μας λέει αυτό το άτομο δίλιασε. Για να δούμε γιατί δίλιασε. Δίλιασε γιατί λέει ότι είχε κάποιες αδυναμίες και κάποια στιγμή ένιωσε ότι δεν είχατε την ίδια οικειότητα, σαν να χάθηκε η οικειότητά σας, σαν να είχατε, να είχατε ρε παιδί μου, λίγο εκεί που ήσασταν πάρα πολύ καλά δεμένοι, κάποια στιγμή λίγο σαν να χαλαρώσατε. Με αυτά που συνέβαιναν, ίσως και εσείς είχατε παγώσει, να μην δίνατε όλο αυτό που δίνατε πιο πριν. Έτσι, λοιπόν, για να δούμε εδώ με τον κρεμασμένο και τη θυσία που έγινε. Για να δούμε. Αυτή η θυσία έγινε... μάλιστα. Οκ. Κοίταξε, η θυσία έγινε και τώρα πια αφήνετε, είπαμε, πίσω την άσχημη πλευρά και αφήνεστε και οι δύο στο να γίνει ξανά η σύνδεση. Δηλαδή θα τη δεχτείτε αυτή την επανασύνδεση, να σου το πω έτσι. Με τα 5 κύπελα σου είπα ότι δεν πρέπει να σκέφτεσαι στο παρελθόν, να γυρνάνε στα άσχημα η σκέψη σου. Πρέπει να σκέφτεσαι τα καλά που έρχονται και να αγαπήσεις και λίγο τον εαυτό σου. Γιατί μάλλον δεν σε αγαπούσες όσο έπρεπε και αυτό το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές και όταν γίνεται αυτό, όταν δεν μας αγαπάμε, δεν μπορούμε να αγαπήσουμε, εδώ είναι το κενό που υπάρχει, και τους άλλους πλήρως, γιατί όταν δεν μας αγαπάμε φοβόμαστε ότι δεν μας αγαπάει ο άλλος, οπότε υπάρχει μια ανασφάλεια, εδώ βγαίνει η ανασφάλεια, κατάλαβες, από αυτό το σημείο. Άρα είχες πολλά θέματα να λύσεις και με την αγάπη για το δικό σου εαυτό. Καινούργια αρχή, με εμπειρίες όμως τώρα πια. Οι εμπειρίες αυτές δεν θα σας αφήσουν να κάνεις λάθη. Δεν θα σας αφήσουν, να κάνετε λάθη. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Εδώ λοιπόν λέει ότι αυτή η καινούρια αρχή θα σας φέρει. Πρόσεξε τώρα τι θα σας φέρει. Θα σας φέρει μία επανένωση. Γιατί λέει ότι ο χωρισμός που είχατε μέχρι τώρα θα τελειώσει, γιατί είναι θεϊκός ο χρόνος, είναι θεϊκό το timing, βλέπεις, σου είχα πει εδώ και για το χρόνο, είναι θεϊκή η στιγμή, το σύμπαν, από πάνω βλέπεις ο Αρχάγγελος, σας ευλογεί, 2 κάρτες με τον Αρχάγγελο, γιατί έχουμε την Αρχαγγελική πύλη που είναι και γάμος για μένα, έτσι, 4 ράβδοι, δες που είναι η αγάπη σας τώρα, η επανασύνδεση ανάμεσα στον Αρχάγγελο, άρα έχετε απευθυνθεί εκεί. Μάλιστα, στο παρελθόν αυτό το άτομο επίσης έκανε πράγματα κρυφά πίσω από την πλάτη σου ή νομίζατε εσείς, δηλαδή σαν να κρατούσε κάποια μυστικά, το νιώθατε έτσι. Εδώ τώρα λοιπόν είδατε, βρήκατε την πηγή των προβλημάτων και ίσως αυτά τα ψέματα που υπήρχαν να μην ήταν τόσο ουσιαστικά ή να είχε αυτός ο άνθρωπος κάποιον εθισμό που να μην ήθελε να στον αποκαλύψει και εσύ να τον μπέρδευες και να νόμιζες ότι είναι κάτι άλλο και να ήταν κάτι άλλο. Αυτό λίγο θα το ξεκαθαρίσατε. Πάνω στον Αρχάγγελο να δούμε τι πέφτει, στην εγκράτεια και στη θεραπεία που κάνατε και οι δυο σας. Έλα ρε, έχουμε, να το πάλι ο χρόνος εδώ, έχουμε ένα ταξίδι επιστροφής εδώ. Εσείς έχετε λοιπόν ένα αιώνιο συμβόλαιο και όσος καιρός και να πέρασε, εσείς υπογράψατε ένα συμβόλαιο μεταξύ σας που τώρα, διαρκεί για πάντα.
Το υπογράψατε με ενέργεια του Αρχαγγέλου, κάτω από τη σκέπη του δηλαδή, και έτσι ήρθε η ώρα να ξαναγίνει μία κίνηση μεταξύ σας, λόγω της υπογραφής αυτής. Άσος κυπέλων, στην αγάπη εδώ τώρα. Επικοινωνίες, ό,τι αφορά την αγάπη, πολλές επικοινωνίες και οι δύο. Τι κάνετε, είπαμε, υπερχιλίζετε από συναίσθημα. Πω, χαμός εδώ. Έλα ρε εσύ, τι ωραία. Κάτσε, γιατί σου λέω, δεν τις έχω δει 2 φορές, είναι η δεύτερη φορά που τις βλέπω τις κάρτες. Και λοιπόν, σε αυτό το ταξίδι που κάνατε λοιπόν, ήτανε θεραπείας ταξίδι και δουλέψατε και οι δυο τον εαυτό σας για σας τους δύο. Στην ουσία, όταν γίνεται, μπορεί να μην δεν το καταλαβαίνουμε εκείνη τη στιγμή, αλλά είναι αυτό που είπαμε και λίγο πριν, ότι έπρεπε να σας αγαπήσετε εσάς για να γίνει δουλειά και για τους δυο σας. Λοιπόν, 4 ράβδι, επανασύνδεση λοιπόν, για να δούμε. Τι γίνεται εδώ. Επανασύνδεση με την αγάπη άνευ όρων. Δεύτερη κάρτα που το λέει αυτό. Η αγάπη λοιπόν του ενός με τον άλλον δεν έχει όρια. Είναι ατέλειωτη, είναι στο άπειρο. 7 κύπελα. Έπρεπε να κάνει κάποια λάθη. Δεν έπρεπε. Γίναν κάποια λάθη λόγω κακής ενέργειας εδώ. Αυτό το άτομο παραδέχεται ότι έκανε λάθος επιλογές. Το παραδέχεται. Και μας λέει ότι τα λάθη που έγιναν είναι πολύ λίγα σε σχέση με αυτό που έχετε εσείς οι δύο. Τι εννοώ, πολύ λίγα, όχι, τα λάθη ήταν πολλά, απλά ήταν λίγα σε δυναμική, γιατί η δική σας αγάπη αναφέρεται στη δίδυμη φλόγα, έτσι, δίδυμη φλόγα είστε. Και έτσι η δική σας η αγάπη θα ξεπεράσει όλα τα εμπόδια. Έχω 1, 2, 3, 4 κάρτες γάμου εδώ. Ναι. Και έχουμε την κάρτα, την κεντρική, που μας λέει ότι όλο αυτό ήταν μια πολύ μεγάλη επίγνωση για εσάς τους δύο, μια πάρα πολύ μεγάλη επίγνωση. Δες εδώ τι τρικυμίες έχετε περάσει η θάλασσα, πόσο φουρτουνιασμένη είναι, αλλά τώρα αποφασίσατε και οι δύο ότι μένετε σε αυτή την σύνδεση, τη θέλετε και οι δύο τη σύνδεση, με γνώση ότι η σύνδεση, αυτή τη σύνδεση πώς το λένε, έχασα τις λέξεις τώρα. Ρε παιδί μου, ξέρεις ότι αυτό θέλεις και εσύ και αυτός. Αυτό που είχατε, αλλά να το κάνετε με τελείως διαφορετικό τρόπο. Το δουλέψατε, καλά κάνατε, αγαπήσατε εσάς, καταλάβατε τα λάθη και εσείς και ο άλλος άνθρωπος. Μισό λεπτό, είναι θέμα χρόνου λοιπόν να γίνουν οι εξελίξεις, προτάσεις γάμου, γάμοι εδώ, χαμός. Είπαμε ότι είναι ένα καρμικό το οποίο δυστυχώς πέρασε πάρα πολλά για να καταφέρει να φτάσει στο σημερινό σημείο, και όπως ξεκίνησα να σου λέω με αυτή την έκλειψη που έχουμε σήμερα, και έχουμε και ακόμα μία στις 28 του μήνα, είναι 2 εκλήψεις οι οποίες θα ολοκληρώσουν τους κύκλους τους. Επίσης κάτι θα ξεκινήσει αυτές τις μέρες που θα τελειώσει επίσης 28 του μήνα. Δηλαδή θα υπάρξει κάποια κίνηση από την οποία θα πείτε κάποια ζητήματα, τα οποία θα περάσει ένα χρονικό διάστημα, γιατί η επανεκκίνηση όταν γίνεται χρειάζεται ένα αλφα χρονικό διάστημα να έτσι λίγο να τα ξαναβρείτε, και έτσι στις 28 του μήνα και μετά, έτσι περίπου γύρω μέσα στις 5-6 Σεπτέμβρη, θα έχετε πάρει τις αποφάσεις σας τι θα κάνετε για το μέλλον. Για το συγκεκριμένο ζευγάρι βέβαια, οι αποφάσεις που είναι τις είδαμε. Αυτό το ζευγάρι θα μείνει για πάντα μαζί. Εγώ το εύχομαι σε όλους να γίνει, γιατί η αγάπη είναι αγάπη και όταν υπάρχει και είναι αληθινή, είναι κρίμα να περνάει αυτές τις φουρτούνες που περνάει. Και εγώ από την άλλη θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων.
αλλά πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Συγκλονιστική ενέργεια όσο αφορά το κάρμα. Είναι περίοδος που κλείνει και ανοίγει κύκλος, να είσαι μέσα σε αυτή την ενέργεια, να έχεις μια πολύ θετική σκέψη και επαναλαμβάνω, είναι πολύ καλό σήμερα να αρχίσεις να σκέφτεσαι πολύ πιο θετικά για το τι θέλεις εσύ. Δώσε και δείξε αγάπη στον εαυτό σου και μετά θα σου δείξει αγάπη και θα σου δώσει αγάπη το άτομο που σε ενδιαφέρει ή έστω για κάποιους θα κάνετε μια καινούρια γνωριμία. Για εσάς που δεν θέλετε ρε παιδί μου να συνεχίσετε να παλεύετε για κάτι από το παρελθόν, το θέμα είναι, είπαμε, το κλειδί είναι η αγάπη του εαυτού σου, γιατί όταν έχουμε μέσα μας θυμό, βγαίνει ο θυμός και σε κάποιους άλλους που μπορεί να μην φταίνε και σε τίποτα. Δηλαδή εννοώ μια καινούρια γνωριμία που δεν θα έβλεπες τίποτα καλό και θα τη ζούσες μέσα από φόβους. Δεν θα φταίει κάτι αυτό το πρόσωπο το καινούριο στη ζωή σου, οπότε διάλεξε με σύνεση, χωρίς σύγχυση και χωρίς κακές επιρροές στις σκέψεις από το παρελθόν. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.